σεβαστοί μας προσκεκλημένοι, αγαπητές φίλες και φίλοι. Εκ μέρους του νέου Δημοτικού Συμβουλίου, σας ευχαριστώ για την τιμή που κάνετε να παραβρεθείτε στη σημερινή ορκομοσία. Η παρουσία σας σήμερα εδώ και το ενδιαφέρον που δείχνετε πιστεύω ότι εκφράζει την προσδοκία όλων μας ο Βύρωνας να αλλάξει σελίδα. Η συνοικία αυτή της προσφυγιάς που τιμήθηκε με το όνομα του φιλέλληλα Λόρδου Μπάιρον, που περπάτησε και χόρεψε η μεγάλη Ισιδώρα Ντάνκαν, ο Βύρωνας της εθνικής αντίστασης και των δημοκρατικών αγώνων, και φυσικά ο σημερινός Βύρωνας έστειλε στη διοίκηση του Δήμου μια νέα δημοτική αρχή. Μια δημοτική αρχή που θέλει να έχει στο κέντρο της προσοχής της τον άνθρωπο και το περιβάλλον. Μια δημοτική αρχή που λειτουργεί με συλλογικότητα και δημοκρατία, που ακούει με προσοχή την κριτική και τις προτάσεις των δημοτών αλλά και όλων των παρατάξεων της αντιπολίτευσης, που ενεργοποιεί τους συμμετοχικούς θεσμούς ώστε να ζωντανέψει η αλληλοενημέρωση και η επαφή μεταξύ του πολίτη και της δημοτικής αρχής. Μια δημοτική αρχή που θέλει να αξιοποιήσει όλο το ανθρώπινο δυναμικό του Δήμου, που κινδυνεύει να βρεθεί στην ανεργία μέσω της προσχηματικής αξιολόγησης, να ενεργοποιήσει τις κοινωνικές δομές που βρίσκονται σε αδράνεια, ώστε να βοηθήσει τους δημότες μας που έχουν ανάγκη. Που θέλει και μπορεί να στηρίξει τους άνεργους, τους φτωχούς και άπορους συμπολίτες μας σε συνεργασία με όλα τα δίκτυα αλληλεγγύης, ώστε να μην τους λείπουν οι βασικές τους ανάγκες. Που θα φροντίσει να είναι η πόλη καθαρή, αξιοποιώντας και το φιλότιμο και τον πολιτισμό των συμπολιτών μας. Που αξιοποιεί τις τεράστιες δυνατότητες της επιστήμης και της τεχνολογίας, αλλά και των δυνατοτήτων της νέας γενιάς που βρίσκεται σήμερα στο περιθώριο της οικονομικής και κοινωνικής ζωής. Αγαπητές φίλες και φίλοι, αναλαμβάνουμε σήμερα την ευθύνη και δεσμευόμαστε ενώπιόν σας να δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις ώστε να αλλάξει πορεία η πόλη. Γνωρίζουμε και δεν έχουμε την παραμικρή αυταπάτη ότι το έργο μας θα είναι δύσκολο. Γνωρίζουμε ότι παραλαμβάνουμε μια πόλη με πολλές πληγές στο κορμί της και ένα Δήμο με οικονομικά προβλήματα, με ασυντήρητες υποδομές και μηχανολογικό εξοπλισμό. Μας είναι επίσης γνωστό ότι η τοπική αυτοδιοίκηση στο σύνολό της έχει πληρώσει ακριβά τη μνημονιακή λιτότητα που επιβλήθηκε στη χώρα μας μέσα από συγκεκριμένες πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Τρόικας και των εγχώριων κυβερνήσεων. Θέλουν μέσα από την οικονομική ασφυξία να οδηγήσουν την αυτοδιοίκηση να αναζητεί τους οικονομικούς της πόρους από τα ήδη φτωχευμένα παλάτια των οικονομικά ασθενέστερων. Η διεκδίκηση πόρων και μέσων από την κεντρική εξουσία είναι ζήτημα πρώτης προτεραιότητας και θα αγωνιστούμε μαζί με όλους τους Δήμους ώστε να απαιτήσουμε τα οφειλόμενα από την πολιτεία. Θέλουν επίσης, τόσο μέσα από τον Καλλικράτη, όσο και μέσα από άλλες νομοθετικές ρυθμίσεις, να ασκήσουν ασφικτικό έλεγχο πάνω στην αυτοδιοίκηση, την οποία οδηγούν στην απώλεια της αυτοτέλειάς της. Μας στερούν το δικαίωμα να βάζουμε εμείς τις προτεραιότητες μας και να αποφασίζουμε μαζί σας για τις ανάγκες της πόλης και των κατοίκων της. Αγαπητές φίλες και φίλοι, στις μεγάλες ανάγκες, στις μεγάλες διεκδικήσεις και στα όνειρα που έχουμε και έχετε για την πόλη, θέλουμε να είμαστε μαζί. Γνωρίζουμε ήδη ότι πάρα πολλοί συμπολίτες μας ζητούν να βοηθήσουν το Δήμο με ανιδιοτέλεια και εθελοντισμό, βασισμένοι στις πανανθρώπινες αξίες της αλληλεγγύης. Αποδεχόμαστε αυτή την προσφορά και την επιζητούμε από όλους. Μόνο αν βρεθούμε ο ένας πλάι στον άλλο, θα μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στις δυσκολίες που βάζει η σημερινή συγκυρία. Με αυτές τις πρώτες σκέψεις θα ήθελα να ευχηθώ υγεία, δύναμη και δημιουργική συμμετοχή σε όλους, υγεία, δύναμη και καλή θητεία σε όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους. Να είστε καλά.